Σας καλωσορίζω στην Αμπουτσινή Μερίδα. Θα κάνουμε λίγο ησυχία γιατί δεν θα έχουμε μικρόφωνα να ακούμε τα κορίτσια. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που μέσα στην ένωση του Δημοτικού Συμβουλίου καταφέρω να φέρω τόσους μαθητές και τόσα νέα παιδιά αλλά και τους γονείς σε ένα πολύ σημαντικό θέμα όπως είναι ο σχολικός εκφορισμός και η σχολική βία. Με αφορμή βέβαια την Παγκόσμια ημέρα που γιορτάζουμε συσταγωγικά αυτό το θέμα, αλλά και με αφορμή το ότι πραγματικά έχουν αυξηθεί τα φαινόμενα της ενδοσχολικής βίας. Ο Δήμος Αλμυρού στηρίζει και είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει όλα τα ζητήματα που παρουσιάζει στην τοπική κοινωνία και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι πολύ σημαντικό έτσι ώστε να καταφέρουμε να ενημερώσουμε την τοπική κοινωνία, να ενημερώσουμε τους γονείς, να ενημερώσουμε τα σχολεία για να μπορούμε τελικά να βρούμε τις κατάλληλες λύσεις όσον αφορά την ενδοσχολική βία. Το φαινόμενο έχει αυξηθεί κατά πολύ τα τελευταία 10 χρόνια, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και παγκόσμια. Εξαρτάται βέβαια από τις προσλαμβάνεις που έχει ο κάθε μαθητής από το κοινωνικό του περιβάλλον, από το οικογενειακό του περιβάλλον και γενικότερα στις καθημερινότητά του και που δραστηριοποιείται. Είναι λοιπόν ένα φαινόμενο το οποίο μπορούμε μέσα από συζήτηση και ενημέρωση να το ξεπεράσουμε. Σήμερα η μερίδα είναι να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση και βέβαια να ευχαριστήσω τους ομιλητές, την Κατερίνα, ψυχολόγο, την κυρία Κατερίνα Μούντου, η οποία βρίσκεται αυτόν τον καιρό στο Δήμο και προσφέρει τις υπηρεσίες της, όπως και τους άλλους δύο ψυχολόγους που έχουμε που βοηθάνε την κατεύθυνση. Και βέβαια το πέμπτο δημοτικό, που με μια ωραία παράσταση θα μας δώσει ακόμα δυνατότητα πιο πραγματικά ή και καλύτερα ακόμα τα παιδιά να καταλάβουν ποιο είναι αυτό το φαινόμενο της σχολικής βίας. Έχουμε μια καλά αποτελέσματα και νομίζω πως θα βγούμε πολύ πιο όριμοι από αυτή την, μετά από αυτή την ημερίδα και πιο ενημερωμένοι. Σας έχουμε καλή επιτυχία και αυτό είναι στόχος μας. Καλησπέρα σας και εμένα. Ονομάζομαι Κατερίνα, είμαι ψυχολόγος στην επαγγελματική μου ιδιότητα. Η θεματική ενότητα την οποία θα διαπραγματευτούμε σήμερα εδώ είναι το φαινόμενο της σχολικής βίας ή αλλιώς όπως είναι γνωστό με την αγγλική ονομασία Βούλη. Θα ακολουθήσει μια έτσι, συνοπτική παρουσίαση του τι ακριβώς είναι το φαινόμενο της σχολικής βίας και ακολούθως θα διευθυνθούμε για οποιασδήποτε ερωτήσεις, απορίες ή συζήτηση πώς να θέλετε εσείς να συμμετέχετε σε αυτό. Αναφορικά με τον σχολικό εκφορισμό, πρόκειται γενικά για μια αρκετά γνώριμη μορφή εκφορικής συμπεριφοράς. Παλιότερα βέβαια η αλήθεια είναι ότι δεν θα μας υποψίαζε τόσο πολύ. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε περάσει από τα δικά μας χρόνια ακούγοντας φράσεις, έλα μωρέ, τα παιδιά είναι, θα μαλώσουνε, θα χτυπήσουνε, θα παίξουνε και όλο αυτό είναι μέσα στο φυσιολογικό παιχνίδι και στην εξέλιξη ενός παιδιού όσο είναι η παιδική του ηλικία. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα φυσιολογικό φαινόμενο αναφερόμενο στο παρελθόν. Ωστόσο όμως πια τα πράγματα έχουν πάρει αρκετά ακραίες διαστάσεις και το φαινόμενο αυτό το φυσιολογικό έχει καταλήξει να είναι ένα αρκετά ανησυχητικό φαινόμενο. Τα διεθνή ερευνητικά δεδομένα γενικά δείχνουν ότι 3 στα 10 παιδιά κακοποιούνται ή έχουν υποστεί ενδοσχολική βία κατά τη διάρκεια της σχολικής τους ζωής. Για την Ελλάδα δε, το 23,3% των παιδιών φαίνεται να έχει υποστεί ενδοσχολική βία, ενώ το 48,9% των μαθητών έχει υπάρξει μάρτυρας γεγονότος ενδοσχολικής βίας τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Αυτό σημαίνει γενικότερα ότι η συχνότητα έχει πάρει δραματικές διαστάσεις. Με βάση λοιπόν πάλι τα ερευνητικά μας δεδομένα, ο σχολικός εκφορισμός συσχετίζεται άμεσα καταρχήν με έναν αυξημένο αριθμό απουσιών. Το παιδί γενικότερα που υπήρχε την
ενδοσχολική βία, πολλές φορές επιλέγει να αποσύρεται από το σχολικό πλαίσιο και να περνάει αρκετά χρονικά διαστήματα στο σπίτι του. Παρατηρούμε ότι υπάρχει χαμηλή ακαδημαϊκή επίδοση, υψηλά ποσοστά σχολικής διαρροής, συστηματικές δυσκολίες, οι οποίες είναι αρκετά έντονες, και καθώς και αισθήματα μοναξιάς. Αυτοκτονικός συνδυασμός σε αρκετές περιπτώσεις, συνήθως το συναντάμε στην εφηβική ηλικία και όχι τόσο στην προσχολική στη σχολική ηλικία. Και ψυχοσωματικά συμπτώματα, τα οποία σχετίζονται είτε με συμπτώματα ζάλης, είτε με πονοκέφαλο, είτε με ναυτίες, οι οποίες γενικότερα έχουν να κάνουν με μια ταραγμένη συναισθηματική διάθεση του παιδιού. Ας προσπαθήσουμε λιγάκι να ορίσουμε την ενδοσχολική βία ή αλλιώς τον σχολικό εκφοβισμό. Με τον όρο λοιπόν σχολικός εκφοβισμός ή bullying, νοούμε μια διαρκή και επαναλαμβανόμενη γενικότερα δράση για αρκετά σεβαστό χρονικό διάστημα, κατά την οποία ένα παιδί, το οποίο το λέγαμε ο δράστης εισαγωγικά, ή μια ομάδα δραστών επιτίθεται επαναλαμβανόμενα σε ένα παιδί θύμα. Αυτό γενικό, η επίθεση μπορεί να πάρει είτε σωματική μορφή είτε λεκτική μορφή, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργούνται συναισθηματικές δυσκολίες και άλλου είδους δυσκολίες στο παιδί, τόσο στο οικογενειακό του πλαίσιο όσο και στο σχολικό. Το κίνητρο συνήθως των εφοβιστών αποτελεί πρόκληση σωματικού ή ψυχικού πόνου, και μπορεί να έχει είτε τη μορφή του ανοιχτού είτε του έμεσου εφοβισμού. Τι εννοώ με τον όρο ανοιχτός εκφοβισμός? Ο ανοιχτός εκφοβισμός αναφέρεται γενικά στην σωματική επίθεση την οποία πρόκειται να κάνει ο δράστης απέναντι στο υποψήφιο θύμα του. Ενώ αντίστοιχο ο έμεσος εκφοβισμός αναφέρεται κυρίως στις απειλές, δηλαδή στο πιο λεκτικό κομμάτι, όχι τόσο στο σωματικό. Οι μορφές τώρα του σχολικού εκφοβισμού που συναντάμε. Η συνηθέστερη γενικά είναι η σωματική επίθεση, η οποία περιλαμβάνει είτε προξήματα, είτε κλωτσιές, είτε πολλές φορές τα κουβαστούκια. Η συναισθηματική επίθεση, η οποία είναι και λίγο και καλυμμένη τις περισσότερες φορές, γιατί δηλαδή αδυνατούμε να το αναγνωρίσουμε ως ενδοσχολική βία. Ωστόσο όμως είναι και αυτό. Και περιλαμβάνει επιβιασμούς, απομόνωση του παιδιού από τους υπόλοιπους συμμαθητές του, καταστροφή των προσωπικών του αντικειμένων χωρίς το ίδιο το θέμα να το αντιληφθεί, και ελεκτική επίθεση φυσικά, η οποία έχει να κάνει με σαρκασμό, είτε με απειλές, είτε με συνθήματα τα οποία μπορεί να γράφονται στους τοίχους, είτε με άσχημη ελεκτική συμπεριφορά. Έχουμε επίσης τον σεξουαλικό εκφοβισμό, ο οποίος γενικότερα το τελευταίο χρονικό διάστημα φαίνεται να παίρνει τρομακτικές διαστάσεις και αναφέρεται γενικότερα σε απειλικά μηνύματα σεξουαλικού περιεχομένου, είτε σε πειράγματα τα οποία φύγουν την σωματική αιτιαιρότητα και τη συναισθηματική του παιδιού, είτε γενικότερα περιεχόμενο το οποίο έχει να κάνει με το κομμάτι της σεξουαλικής ταυτότητας του παιδιού. Σε αυτό το σημείο να προσθέσω ότι ειδικά τα παιδιά τα οποία φαίνεται να παρουσιάζουν ομοφιλοφιλικές τάσεις ή γενικά μια τυλιπρέκεια, γίνονται αποδέκτες εντονότερων συμπτωμάτων τέτοιου είδους και μεγαλύτερης φυσικά βίας. Τον ηλεκτρονικό εκφοβισμό, όπου γίνεται με μηνύματα, είτε με ηλεκτρονικά μηνύματα, ή με αναρτήσεις στο διαδίκτυο προσβλητικού περιεχομένου για το παιδί το οποίο υφίσταται την σχολική βία. Βιντεάκια τα οποία μπορεί να αναρτήσει επίσης στο διαδίκτυο, και έχουν σαν στόχο γενικότερα να βάλουν ένα άλλο παιδί. Έχουμε το ρατσιστικό επίσης εκφοβισμό, ο οποίος κατευθύνεται μάλλον σε παιδιά τα οποία προέρχονται από διαφορετικό πολιτισμικό πλαίσιο, και απολύτως τον εκφοβισμό, ο οποίος οφείλεται σε σωματική αναπηρία και κυρίως κατευθύνεται σε άτομα τα οποία παρουσιάζουν σωματικές ή μαθησιακές δυσλειτουργίες. Γενικότερα τα ερευνητικά μας δεδομένα δείχνουν ότι φαίνεται ότι ο σχολικός εκφοβισμός να διαφοροποιείται λίγο ανάλογα με το φύλο. Για παράδειγμα, τα αγόρια γενικότερα φαίνεται να πέφτουν πιο συχνά θύματα της ενδοσχολικής βίας από ό,τι τα κορίτσια. Οι συγκρίσεις ωστόσο όμως πολλές φορές μπορεί να είναι λίγο δύσκολες, διότι όσο τα αγόρια όσο και τα κορίτσια φαίνεται να χρηματοποιούνται με διαφορετικούς τρόπους. Τα αγόρια συνήθως
θυματοποιούνται με τη μορφή της σωματικής βίας, ενώ στην περίπτωση των κοριτσιών φαίνεται να κυριαρχεί περισσότερο η ηλεκτρική βία και η απομόνωση. Τα αγόρια γενικότερα σπάνια θα αναφέρουν ότι έχουν θυματοποιηθεί από κάποιο κορίτσι, ενώ τα κορίτσια γενικότερα ίσως να ανοίξουν περισσότερο το κομμάτι της συνδεσμικής βίας το οποίο έχουν υποστεί. Τα κορίτσια επίσης έχουν περισσότερες πιθανότητες, όπως ανέφερε προηγουμένως, να υποστούν ηλεκτρική κακοποίηση, ενώ αντίστοιχα στο κομμάτι της σωματικής κακοποίησης τα ποσοστά των κοριτσιών είναι χαμηλότερα από των αγοριών. Χαρακτηριστικά τα τελευταία δεδομένα δείχνουν ότι 62,7% των αγοριών έχει υποστεί σωματική κακοποίηση, έναντι 24% των κοριτσιών. Ποιοι συμμετέχουν τώρα στο φαινόμενο της ενδοσχολικής βίας? Έχουμε τον δράστη ή την ομάδα των δραστών, το θύμα και φυσικά την ομάδα των παρατηρητών. Στη συνέχεια θα δούμε λίγα τα χαρακτηριστικά τους. Τα χαρακτηριστικά του δράστη σε σωματικό επίπεδο συνήθως είναι τα βία τα οποία έχουν μεγαλύτερη σωματική διάκραση, είναι πιο ψηλή και πιθανόν περισσότερα κιλά, ενδεχομένως να παρουσιάζουν κάποιες διαφορές ως προς τον τύπο δυσήματος που επιλέγουμε. Ασχολούνται συνήθως με αθλητικές δραστηριότητες και κυρίως πολεμικές τέχνες, κάτι το οποίο τους προσδίδει και μια επιπλέον ενεργική δύναμη, ώστε να τους κάνει να φτάνουν πιο δυνατοί απέναντι στους υπόλοιπους. Σε γνωστικό επίπεδο τώρα, ο δράστης γενικότερα φαίνεται να παρουσιάζει έλλειψη κατανόησης. Επιλέγει γενικότερα να λύσει τις διαφορές του, χρησιμοποιώντας την σωματική βία, άρα λοιπόν το ενεργητικό κομμάτι είναι κάτι το οποίο τον αφήνει έξω. Έχει περιορισμένη κρίση και δεν μπορεί να δει κάτι να προοπτική. Και με αυτό εννοώ ότι δυσκολεύεται γενικότερα να μπει σε μια διαδικασία συζήτηση όπου αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα να επιλύσει τη διαφορά του με έναν ηλεκτρικό τρόπο. Επιλέγει σε ένα πρώτο επίπεδο και τελευταίο να λύσει τι διαφορέ του χρησιμοποιώντα την σωματική βία. Έχει επιλεκτική μνήμη, δηλαδή μπορεί να θυμηθεί γεγονότα τα οποία να του έχουν συμβεί σε σχέση με το υποψήφιο θύμα, τα οποία μπορεί να είναι και άσχετα, να μην έχουν να κάνουν ή να μην γίνουν γενικότερα κάποια. Ωστόσο όμως εκείνος θα πιαστεί από αυτό και θα προκαλέσει βία απέναντι στο υποψήφιο θύμα. Μπορεί να γίνει παρανοϊκός, να έχει δηλαδή σκέψεις παρανοϊκού τύπου και ενώ κυρίως αυτό εκφράζει στην εκδοχή, το να επικαλεστεί ένα γεγονός το οποίο δεν έχει συμβεί. Ή να έχει παρανοήσει εκείνος κάποιο γεγονός σε σχέση με το υποψήφιο θύμα του και να πιαστεί από αυτό και να δημιουργήσει ολόκληρο καυγά. Για παράδειγμα, μου είχες πάρει το κινητό μου και δεν μου το έδινες, εγώ τώρα το θυμήθηκα αυτό και εύχομαι να σου επιτεθώ. Υπάρχουν προκαταλήψεις επίσης ως προς το γνωστικό κομμάτι. Παρουσιάζει συνήθως χαμηλές επιδόσεις στα μαθήματα. Δεν επιλέγει τη δημιουργικότητά του ως ένα μέσο για να εξελιχθεί και ο ίδιος. Είναι συνειδητοποιητικός και έχει την τάση να ελέγχει τους άλλους. Σε συναισθηματικό επίπεδο φαίνεται γενικότερα να υπάρχει μια έντονη συναισθηματική αναγκαιότητα, η οποία τον δυσκολεύει γενικότερα να συνάψει και σχέσεις με τους υπόλοιπους συμμαθητές του. Αυτό βέβαια συσχετίζεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό και με το τι είδους σχέσεις έχει το ίδιο το παιδί, το οποίο θέλει ως δράστης, με το οικογενειακό του πλαίσιο. Αν δηλαδή δεν έχει μάθει να συνάπτει σχέσεις ή να προάγει γενικότερα το κομμάτι και από την οικογένειά του, αυτό το δυσκολεύει πολύ περισσότερο ώστε να προχωρήσει στο σχολικό πλαίσιο και να δημιουργήσει σχέσεις. Δεν ενδιαφέρεται συνήθως για τους άλλους. Πολλές φορές μπορεί να είναι κακόκεφος και ευερέθιστος και μπορεί με το παραμικρό να δημιουργήσει ένα ζαβγά. Είναι συνήθως αρκετά παροδυτικός και αρκετές φορές δεν έχουν τύψεις ή αναθέσεις για ό,τι κάνει. Τώρα τα χαρακτηριστικά του θύματος. Όσον αφορά τα σωματικά χαρακτηριστικά, συνήθως μιλάμε για πιο μικρόσωμα παιδιά, τα οποία πολλές φορές είναι εύκολο να κακοποιηθούν από άλλα παιδιά. Είναι αδύναμα, παρουσιάζουν διαφορετική καμιά φορά εμφάνιση από ό,τι το υπόλοιπο περιβάλλον. Πολλές φορές είναι παιδιά τα οποία θα χαρακτηρίζαμε χαμηλόφωνα, ενδεχομένως να χαρακτηρίζονται και από κάποια περιπρέπεια ως προς το τόνο της φωνής τους. Κάτι το οποίο αποτελεί έτσι, κίνητρο για τον δράστη για να προχωρήσει σε επερμό.
παρουσιάζουν σωματική αδυναμία, έχουν εκτοπός σωματικό συντονισμό των κινήσεών τους. Και γι' αυτό φυσικά και επιλέγουν να μην συμμετέχουν τόσο πολύ σε αθλητικές δραστηριότητες. Σε συναισθηματικό επίπεδο τώρα, τα παιδιά που φέρονται ως θύματα στο κομμάτι της ενδοσχολικής βίας έχουν χαμηλή αυταξία της εποχής. Είναι παιδιά τα οποία γενικότερα αισθάνονται ανασφάλεια μέσα τους. Ψυχολογικά θα τα καταφτάσαμε στα πιο ίσως παιδιά, δηλαδή ελάχιστες φορές θα εξυπηρετήσουν τα συναισθήματά τους ή θα μιλήσουν για αυτό που συμβαίνει. Είναι συνήθως πιο απομονωμένα παιδιά, είναι παιδιά που δυσκολεύονται να δημιουργήσουν κοινωνικές σχέσεις και επαφές με τους υπόλοιπους μαθητές τους. Έχουν κάποια σχετική προδιάθεση σε αγχώδεις διαταραχές και ενδεχομένως κάποιες φορές να παρουσιάσουν και κατακριτική συμπτωματολογία. Έχουν υψηλότερο μέσο όρο εξάρτησης από τους άλλους. Παρουσιάζουν ορισμένες φορές αναποφασιστικό εξάσκηση στο τι θα θέλανε να επιλέξουν. Και γενικά τους λείπει η αυτοκυριαρχία και γι' αυτό και είναι και πολύ εύκολο από την πλευρά του δράστη να προκαλέσει το παιδί αυτό και να προσπαθήσει να το ελέγξει. Δεν είναι συνήθως τα πιο δημοφιλή παιδιά του σχολείου. Δίνουν την εντύπωση ότι είναι ευάλωτα και ότι αν δεχτούν μια προσβολή, φυσικά δεν θα την ανταποδώσουν, ούτε θα αναφερθούν σε κάποιον μεγαλύτερο για αυτό το οποίο έχουν υποστεί. Δυσκολεύονται να επιβληθούν στην ομάδα των συνομιλίκων, λεκτικά και σωματικά. Σχετίζονται καλύτερα με τους ενήλικες, γιατί νιώθουν ότι με τους ενήλικες μπορούν να συζητήσουν καλύτερα και να τους καταλάβουν. Και παρουσιάζουν ιδιαίτερη ευαισθησία, αυτοσυγκράτηση και επιφυλακτικότητα. Σε γνωστικό επίπεδο τώρα θα λέμε ότι δεν είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικά παιδιά. Είναι σχετικά μη συνεργάσιμα, επιλέγουν δηλαδή να απομονώνουν τη σχολική τάξη και να ακολουθούν το δικό τους πρόγραμμα. Κάποιες φορές παρουσιάζουν πρόβλημα στην ομιλία, ενδεχομένως και με τη μορφή μαθησιακής δυσκολίας. Δεν διαθέτουν αυξημένες κοινωνικές δεξιότητες και αυτό φυσικά τα απομονώνει ακόμα περισσότερο και παρουσιάζουν λιγότερη σταθερότητα στις απόψεις τους. Η τρίτη τώρα ομάδα που συμμετέχει στο φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού είναι οι παρατηρητές. Όταν γενικότερα συμβαίνει ένα φαινόμενο ενδοσχολικής βίας, συμβαίνει πάντα έχοντας μπροστά κάποια παιδιά τα οποία παρατηρούν τον βραβέα των οποίων συμβαίνει. Συνήθως το 30% των περιπτώσεων που εξελίσσονται στα σχολικά πλαίσια έχει να κάνει, γίνεται με την παρουσία και άλλων παιδιών. Ωστόσο, όμως, η δυσκολία είναι ότι οι ίδιοι παρατηρητές δυσκολεύονται να διαχειριστούν αυτό το κομμάτι. Είτε να το αναφέρουν, είτε να εμπλακούν εκείνη τη στιγμή και να σταματήσουν αυτό που συμβαίνει. Και γι' αυτό και πολλές φορές. Συγγνώμη, γι' αυτό και πολλές φορές νιώθουν και ενοχές γι' αυτό. Ο λόγος που δεν το κάνουν φυσικά είναι γιατί νιώθουν ότι και οι ίδιοι κάποια στιγμή θα κρυφθούν εάν προκαλέσουν τον δράστη και προσπαθήσουν να σταματήσουν το φαινόμενο που συμβαίνει εκείνη τη στιγμή, γιατί επιλέγουν να αποστασιοποιηθούν και να μην αναφέρουν το γεγονός. Οι άλλες φορές πάλι είναι ενισχυτικοί ως προς αυτό που συμβαίνουν. Δηλαδή, δεν είναι λίγες φορές που έχω παρατηρήσει να συμβαίνει ένα φαινόμενο εντός του σχολείου ενδοσχολικής βίας και ο δράστης να ενισχύεται από την ομάδα των συνομιλίκων για να συνεχίσει φυσικά είτε να βρίζει είτε να δένει κάποιο άλλο παιδί. Συνήθως όσο περισσότερο είναι παριστάμενοι, τόσο σπανιότερη είναι και η παρέμβαση με σκοπό να βοηθηθεί το θύμα. Ωστόσο όμως έχει παρατηρηθεί γενικά ότι αν τα παιδιά τα οποία είναι μάρτυρες εκείνη τη στιγμή σε ένα περιστατικό ενδοσχολικής βίας παρέμβουν εντός των 10 λεπτών, τα δεδομένα δείχνουν ότι το φαινόμενο θα σταματήσει εκείνη τη στιγμή. Άρα δεν θα εξελιχθεί σε κάτι χειρότερο με τη μορφή της σωματικής βίας. Ωστόσο όμως συνήθως αυτό δεν συμβαίνει για τους λόγους που προανέφερα. Όπως ανέφερε και προηγουμένως, οι παρατηρητές συνήθως αποκαλούνται και εκείνοι μάρτυρες θύματα, γιατί ενδεχομένως να είναι και εκείνοι κάποια στιγμή στη θέση του θύματος. Και βρίσκονται συνεχώς σε ένα δίλημα για το αν θα υπερασπιστούν το θύμα ή όχι, και αυτό έχει φυσικά να κάνει με το αν θα νιώσουν και οι ίδιοι ότι θα κινδυνεύσουν ή αντίστοιχα όχι. Πώς θα μπορούσαν τώρα να βοηθήσουν οι μάρτυρες, δηλαδή τα παιδιά τα οποία βλέπουν αυτό το οποίο παρακολουθούν, βλέπουν το φαινόμενο να εξελίσσεται
και μπροστά με την άμεση παρέμβαση, δηλαδή εκείνη τη στιγμή να επέμβουν και να σταματήσουν το δράστη ο οποίος μπαίνει σε μια διαδικασία να καυγαδίσει με ένα άλλο παιδί, ή να φωνάξουν κάποιον μεγαλύτερο προκειμένου να πάρουν δάσκαλο ή τον διευθυντή του σχολείου ώστε να σταματήσει το φαινόμενο εκείνη τη στιγμή, είτε με προσωπική υποστήριξη, δηλαδή αν δεν επιλέξουμε τον πρώτο τρόπο, να ενισχύσουν ωστόσο όμως το παιδί το οποίο έχει υποστεί την ενδοσχολική βία, να μιλήσει και να αναφέρει το γεγονός. Αυτό μπορεί να γίνει μέσα από ομάδες παιδιών που μπορούν να συγκροτηθούν και οι οποίες θα έχουν σαν στόχο γενικότερα να βοηθήσουν το παιδί που έχει υποστεί την ενδοσχολική βία να διαχειριστεί αυτό που του συμβαίνει και φυσικά να επιπλήξει η ομάδα και τον δράστη ο οποίος μπαίνει στην διαδικασία να ασκεί βία στα υπόλοιπα παιδιά. Πώς γίνεται αυτό το φαινόμενο, πώς εξελίσσεται γενικότερα, πώς εξελίσσεται και τι τρόποι παίρνει. Απαραίτητη προϋπόθεση γενικότερα του εκφυλισμού είναι να υπάρχει ασυμμετρία ισχύως ανάμεσα σε άτομα ή ομάδες στο σχολείο. Αρκεί να υπάρχει λοιπόν ένα άτομο ή μια ομάδα που έχει μεγαλύτερη, αν θα μπορούσαμε να πούμε, εξουσία στο σχολείο και αρέσκεται να ταπεινώνει τα υπόλοιπα παιδιά. Ο κύκλος ξεκινάει όταν ένα παιδί θεωρηθεί αδύναμο και ευάλωτο στις επιθέσεις τρίτων. Η ομάδα των δραστών, αν θα μπορούσαμε να πούμε έτσι, εστιάζει στο υποψήφιο θύμα, αφήνοντας αρχικά να το επιτίθεται συνήθως λεκτικά. Εάν δεν σταματήσει εκείνη τη στιγμή, μπαίνουμε σε ένα νέο κύκλο γενικότερα της ενδοσχολικής βίας, όπου προχωράμε με την μορφή σωματικής επίθεσης. Συνήθως όμως ο φοβισμός σταματάει στο πρώτο επίπεδο, δηλαδή σε ερεκτική μορφή. Εάν συνεχιστεί, δεν μπορεί να επεκταθεί όπως ανέφερε και σε σωματική κακοποίηση, καθώς και σε τροπή των προσωπικών αντικειμένων. Η περίοδη κατά τη οποία το παιδί υφίσταται αυτές τις συμπεριφορές μπορεί να εναλλάσσουν είτε με περιόδους απομόνωσης του παιδιού από το υπόλοιπο περιβάλλον, αλλά και από την υπόλοιπη ομάδα. Οποιοσδήποτε διαγνώσεις του δράστη μπορεί να εξανεμιστεί, εάν οι παρατηρητές φαίνονται να αποδέχονται και να τον ενθαρρύνουν ακόμα περισσότερο. Είναι αυτό που ανέφερα και προηγουμένως, και αν δεν μπουν οι παρατηρητές στη διαδικασία να σταματήσουν αυτό που συμβαίνει και να ενισχύσουν τον δράστη, το φαινόμενο θα συνεχίσει να εξελίσσεται τα κανονικά. Τις παρεμβάσεις τώρα που μπορούμε να κάνουμε ενάντια στο σχολικό εκφυλισμό. Εντοπίζονται κυρίως σε τρία επίπεδα, σε στοχευμένες παρεμβάσεις που έχουν να κάνουν με συγκεκριμένα γεγονότα τα οποία μπορούν να λάβουν χώρα σε ένα σχολικό πλαίσιο, σε ολιστικές παρεμβάσεις ή παρεμβάσεις βασισμένες στο σχολείο και σε παρεμβάσεις επιρροής της κοινωνίας, με στόχο την αντιμετωπίση γενικότερα με το φαινόμενο της ενδοσχολικής βίας. Οι αποτελεσματικότερες γενικότερα στρατηγικές που επιλέγουμε για αυτό το ζήτημα είναι συνήθως πρόκληση των γνώσεων και των πληροφοριών για την κατάρρευση των μύθων γύρω από το σχολικό εκφοβισμό. Προσπαθούμε να καταπολεμήσουμε γενικότερα τις κυρίαρχες αντιλήψεις που υπάρχουν, όπως για την εκφοβική συμπεριφορά. Η κυρίαρχη γενικότερα αντίληψη για αυτό το κομμάτι είναι εντάξει, μωρέ, θα μεγαλώσουν, θα χτυπηθούν, έτσι θα μεγαλώσουν. Ωστόσο όμως αυτό μπορεί να πάρει τρομακτικές διαστάσεις και να μην αποτελεί ένα φυσιολογικό μεγάλο για ένα παιδί, αλλά μια τραυματική εμπειρία των παιδικών του χρόνων. Εκτίμηση του φαινομένου στα σχολεία με μετρήσεις, και αυτό φυσικά γίνεται ολιστικά με τη συμμετοχή όλων και των γονέων και των δασκάλων αλλά και των ίδιων παιδιών. Ανάπτυξη ενός πλαισίου αρχών και συμπεριφοράς για τους ίδιους τους μαθητές. Συμβουλευτικές υπηρεσίες για τα θύματα αλλά και για τα παιδιά τα οποία ξεκινούν το φαινόμενο της ενδοσχολικής βίας. Την εμπλοκή φυσικά των γονέων σε όλες αυτές τις παρεμβάσεις, καθώς η σύνδεση μεταξύ της οικογένειας και του παιδιού που μπαίνει στην διαδικασία να χτυπήσει ένα άλλο παιδί είναι άρτη σαφώς. Η οικογένεια έχει ευθύνη για όλο αυτό που μπορεί να συμβαίνει και γι' αυτό και στόχος είναι η συνεργασία όλων των πλευρών. Ανάπτυξη ειδικών στρατηγικών και βραδιά προτινών με τη σχετικότητα. Όσο αφορά τώρα τις προσεγγίσεις από εκπαιδευτικούς, αυτό που θα μπορούσε γενικότερα να γίνει στο σχολικό πλαίσιο και να είναι ιδιαίτερα βοηθητικό είναι πρακτικές συζητήσεις με τους μαθητές. Είτε με την ομάδα των καθηγητών και τους μαθητές, είτε η ενίσχυση γενικότερα ομάδων από την πλευρά των μαθητών, ώστε να μπορούν
μόνος του το που τους συμβαίνει και να το επιλύουν εντός της ομάδας. Προπολιστή των ταινιών, παιχνίδι ρόλων που μπορεί να γίνει μεταξύ των παιδιών, ανάγνωση σχετικών εγκληρωτικών κοινωνιών και σαφώς από τους σημαντικότερους στόχους γενικά είναι η δημιουργία ενός θετικού κλίματος, όπου θα προάγει γενικότερα τη συνεργασία, το σεβασμό μεταξύ των παιδιών και των δασκάλων φυσικά, την εμπιστοσύνη, την φροντίδα, την ανάπτυξη του αισθήματος που ανήκει, ανάπτυξη συνέστησης, κατανόηση της εκπαιδεύσης και προσπάθεια για αποδοχή του συμμαθητή μας και γενικότερα του παιδί που μπορεί να βρίσκεται μαζί μας στο σχολείο. Οι παρεμβάσεις τώρα από μαθητές και μαθήτριες, όπως ανέφερα προηγουμένως, μπορεί να γίνει υποστήριξη από συνομιλίες τους. Αυτό μπορεί να γίνει με την πλευρά των εκπαιδευτικών να βοηθήσουν τα παιδιά να αναπτύξουν δικές τους ομάδες με μια σωστή καθοδήγηση, ώστε να μπορούν και τα ίδια να επιλύουν μόνα τους τις διαφορές τους. Ο σύμβουλος ή ο δάσκαλος είναι εκεί πέρα για να τους μεταδώσει τις κατάλληλες στρατηγικές του κλπ. Από εκεί και έπειτα είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά να έχουν ένα δικό τους χώρο και μόνο τους να επιλύουν την οποιαδήποτε διαφορά προκύπτει. Οι ενήλικες μήνες της εγκαταστάσεις προσπαθούν να διατηρούν έναν υποστηρικτικό ρόλο. Οι παρεμβάσεις στους παραβλητές είναι πολύ σημαντικό γενικότερα να γίνει μια ειδική εξημνία στο κομμάτι των παρατηρητών, ώστε να ενισχύονται γενικότερα να σπέβδουν, να αναφέρουν ό,τι συμβαίνει. Δεν πρόκειται για κάρτωμα. Πρέπει οπωσδήποτε γενικότερα όποιος παρακολουθεί εκείνη τη στιγμή το φαινόμενο να το αναφέρει σε κάποιον μεγάλο με σκοπό να το σταματήσει. Συνειδητοποίηση των ρόλων που λαμβάνουν κατά τη διάρκεια του εκτροπισμού και φυσικά να δυνατούν σε νέες συμπεριφορές μέσα από τη συζήτηση και το παίξιμο ρόλο. Συνεργασία με τους γονείς, ενημέρωση φυσικά για το φαινόμενο και τις διαστάσεις τις οποίες έχει πάρει, διερεύνηση των απόψεών τους και των στάσεών τους για τον εκτροπισμό. Συλλογή καταγραφή ιδεών και προτάσεων φυσικά από όλες τις πλευρές, οι οποίες θα αποκτήσουν γενικότερα για την επίλυση και τη διαχείριση τέτοιων καταστάσεων και ενημέρωση για την πορεία και τις προσπάθειες που γίνονται ενάντια στον εκπομπισμό. Οι παροχές συμμιλητικών υπηρεσιών μπορεί να έχουν είτε ατομικό επίπεδο είτε ομαδικό και απευθύνονται είτε σε δασκάλους, είτε σε γονείς, είτε σε παιδιά. Γενικά πρέπει να τονιστεί ότι υπάρχει ανάγκη πρώιμης παρέμβασης. Συνήθως αυτό το οποίο συμβαίνει είναι να παρεμβαίνουμε εφόσον έχει γίνει κάτι και εφόσον έχουμε κρούσματα της ενδοσχολικής υγείας. Καλό είναι ωστόσο όμως να υπάρχει παρέμβαση σε ένα πρώιμο επίπεδο, ώστε να μπορούν και τα παιδιά να αντιληφθούν και τη διάσταση της κατάστασης, αλλά να μπορούν και τα ίδια να διαχειρίζονται καλύτερα τις καταστάσεις που βιώνουν. Οι αποτελεσματικότερες στρατηγικές γενικά εφαρμόζονται όταν οι μαθητές είναι ακόμα σε μικρή ηλικία, ώστε να μπορούν και ίδιοι να συνειδητοποιήσουν την πορεία τους μέσα στο σχολικό πλαίσιο και το σεβασμό τους απέναντι στους μαθητές τους. Ακολουθούν γενικότερα κάποιες οδηγίες με τη μορφή ενημερωτικού φυλαδίου, που είναι καλό γενικά να είναι αναπτυμμένες στις τάξεις και στο σχολείο γενικά. Ενδεικτικά, κάποιες οδηγίες που μπορεί να είναι στα παιδιά δεν επιτρέπονται τα παρακάτω, όπως επιπλήματα, πλωσίες, προξήματα. Δεν λέμε στους άλλους να μην κάνουμε ένα σπαθί μας παρέα. Δεν πλέγουμε, δεν λερώνουμε, δεν φρύγουμε. Δεν κοροϊδεύουμε κάποιον για το χρώμα, την καταγωγή, την οικονομική κατάσταση. Δεν βρίζουμε, δεν ηρωνευόμαστε. Δεν αγγίζουμε ένα παιδί με τρόπο που να πίνει δυσάρεστο. Δεν στέλνουμε απειλητικά μηνύματα email. Δεν βγάζουμε προκλητικές φωτογραφίες. Αν δεις να φέρονται άσχημα σε ένα παιδί, μην γελάσεις και μην υποστηρίξεις σε αυτό που κάνει το κακό. Μην μένεις αδιάφορος, δεν υπάρχει. Και φυσικά δεν είναι κάτω να μιλήσεις, είναι προστασία και δικαίωμα του κάθε παιδί. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Πέρυσι, ασχοληθήκαμε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς με το πρόγραμμα, με ένα πρόγραμμα, θα σας δείξω λίγο σύντομα, με τους πολλούς που συνεργαστήκαμε στο πρόγραμμα αυτό, το Ελεύθερο Πανεπιστήμιο Καλλιτερού, το Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης, το Χαμόγελο του Παιδιού, με πολύ έντονη συνεργασία, και το Μέντορα. Το πρόγραμμα λοιπόν με το οποίο ασχοληθήκαμε,
ονομάζεται Ασχολικός Προβλησμός στο Δημοτικό, μορφές, αιτίες και τρόποι αντιμετώπισης του. Η αφορμή που μας όθησε να ασχοληθούμε με το πρόγραμμα αυτό ήταν διάφορα περιστατικά σχολικού εκπολισμού που εκδηλώθηκαν στο σχολείο μας από την αρχή της χρονιάς, αλλά και ορισμένα μεμονωμένα περιστατικά, με πρωταγωνιστές ένα παιδί φίτη που ασκούσε συστηματικά βλεκτική και σωματική βία σε πολλά παιδιά του σχολείου, αλλά και ένα παιδί θύμα που δεχόταν σχεδόν καθημερινά σωματική, βλεκτική και συναισθηματική βία σχεδόν από το σύνολο των σωματικών του. Θεωρήσαμε ως δεδομένο ότι η απόφαση αυστηρών ποινών δεν θα έδινε λύση στο πρόβλημα αυτό. Να καθίσω λίγο γιατί μπορώ να χειριστώ. Βασιζόμενοι και στην προηγούμενη εμπειρία μας. Αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως ήταν μια διαφορετική αντιμετώπιση του θέματος και η αλλαγή του κλίματος στο σχολείο μέσα από δράσεις. Με την έναρξη λοιπόν της θεσινής χρονιάς, αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με το πρόγραμμα αυτό, αφενός για να εντοπίσουμε τις αιτίες που δημιουργούσε αυτό το φαινόμενο και αφετέρου για να προσπαθήσουμε να βρούμε τρόπους για να το αντιμετωπίσουμε. Θέσαμε το πρόγραμμα αυτό ήταν η προετοιμασία και η ενημέρωση των εκπαιδευτικών πάνω σε θέματα σχολικού εκφοβισμού, η ενημέρωση των παιδιών για το φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού, τις μορφές, τις αιτίες, τις συνέπειες και τους τρόπους αντιμετώπισής του, η εκπαίδευση των μαθητών στην ομαδικότητα, τη συνεργασία, το διάλογο, την ανεκτικότητα, την αποδοχή του διαφορετικού, την αποφυγή των συγκρούσεων, τη διαχείριση των περιστατικών και την αναζήτηση ειρηνικών λύσεων. Ο περιορισμός περιστατικών σχολικού εκφοβισμού και η βελτίωση του αισθήματος ασφάλειας σχολικού περιβάλλοντος. Προκειμένου λοιπόν να επιτύχουμε τους στόχους αυτού που θέσαμε, ακολουθήσαμε την παρακάτω μεθοδολογία. Αρχικά θεωρήσαμε απαραίτητη την ενημέρωση όλων των εκπαιδευτικών του σχολείου για την εκπόνηση του προγράμματος, την ευαισθητοποίησή τους και τη συνδρομή της πολύτιμης βοήθειάς τους. Οι περισσότεροι γνώριζαν ήδη τα προβλήματα του σχολείου και ανταποκρίθηκαν με διάθεση και προθυμία. Στα πλαίσια της ενημέρωσής μας, καλέσαμε τον ψυχολόγο Γιώργο Γιαννούση, συνεργάτη του Ελεύθερου Πανεπιστημίου Αιγαίου, να μιλήσει με τους εκπαιδευτικούς και να μας ενημερώσει για τις συνέπειες, τις αιτίες και τους τρόπους αντιμετώπισης του σχολικού εκφοβισμού, προκειμένου να είμαστε σε θέση να αναγνωρίσουμε τα περιστατικά βίας, να τα ξεχωρίσουμε από τα πειράγματα κυρίως, να διαχειριζόμαστε αποτελεσματικά τις συγκρούσεις και να προωθούμε μέσα από ειδικές δραστηριότητες, την ομαδικότητα και τη συνεργασία. Στη συνέχεια, αποφασίσαμε να διεξάγουμε μια έρευνα, προκειμένου να διαπιστώσουμε πόσο συχνά παρουσιάζεται το φαινόμενο του σχολικού εκφοβισμού στο δημοτικό, με ποιες μορφές εκδηλώνεται και με ποιους τρόπους να αντιμετωπίζουν τα παιδιά. Η πρόθεσή μας είναι τα συναισθήματα και τις σκέψεις που δημιουργούνται στα παιδιά όταν είναι θύματα ή μάρτυρες περιστατικών εκφοβισμού. Επιλέξαμε ως μέτωπο της έρευνας τη χρήση ερωτηματολογίων, τα οποία καταρτήσαμε μέσα στην τάξη μετά από συζήτηση με τους μαθητές. Θα σας δείξω λίγο σύντομα τις ερωτήσεις. Τα ερωτηματολόγια περίχανε 12 κλειστές ερωτήσεις που αφορούσαν την άσκηση σχολικού εκφοβισμού, την αναγνώριση, την παρακολούθηση και την αντιμετώπιση του. Στην έρευνα αυτή συμμετείχαν 2 δημοτικά πανεπιστήμια. Το 5ο και το 3ο, το οποίο διάξαμε τυχαία και λόγω πλήθους μαθητών. Συγκεκριμένα το δείγμα της έρευνας αποτέλεσαν 60 μαθητές, 42 της 6ης και 18 της 5ης. Τα αρθματολόγια εκπρόθηκαν, διανεμήθηκαν και συντερώθηκαν από τα παιδιά, αφού πρώτα όμως προηγήθηκαν οι απαραίτητες οδηγίες και διευκρινήσεις. Κατά μέσο όρο, οι μαθητές χρειάστηκαν 10 λεπτά για τη συμπλήρωσή τους. Ακολούθησε μετά η συγκέντρωση των ερωτηματολογίων, η καταγραφή κατά μέτρηση των απαντήσεων και η εξαγωγή συμπεραγμάτων. Σας παρουσιάσουμε ειδικά τις ερωτήσεις σύντομα και θα σας δείξω το τώρα. Είναι 12 ερωτήσεις, έστω αποτελεσματικά, πω λίγο τα αποτελέσματα πάνω, ότι από το συνολικό αριθμό των 60 παιδιών, 8% απάντησε ότι υφίσταται σχεδόν πάντα σχολικό εκφοβισμό του σχολείου. Εντάξει, αλλά δεν σε ακολουθούν. 13% απάντησε ότι έχει αισθανθεί συχνά να αντιμετωπίζουν προκατάληψη ή διάκριση μέσα στον χώρο του σχολείου. 7 παιδιά, 11% απάντησε ότι μερικές φορές έχουν πέσει θύματα κλοπή στον χώρο του σχολείου. 33%
33% απάντησε ότι μερικές φορές έχει λάβει επιληπτικά σημειώματα. 34% ότι ο σχολικός εκφοβισμός λαμβάνει χώρα κυρίως στο προάβλιο του σχολείου. 23% ότι έχει πει στον δάσκαλο ότι το λέγουν κλίση, ενώ 5% δεν έχει πει ποτέ σε κανέναν. 11% ότι βλέπουν ένα μαθητή που ενοχλείται και σκέφτονται ότι του αξίζει, ενώ 56% ότι στενοχωρείται και θέλει να βοηθήσει. 10% απάντησε ότι θα λάβαινε μέρος στην ενόχληση ενός μαθητή που δεν θα συμπαθούσε και 10% απάντησε ότι δεν κάνει τίποτα όταν βλέπει ένα μαθητή να ενοχλείται. Στη συνέχεια δημιουργήσαμε στο σχολείο παρατηρητήριο. Αρχικά ενημερώσαμε τα παιδιά τη Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη και Έκτη τάξη για το σκοπό αυτή τη κίνηση. Αγοράσαμε τετράδια και ορίσαμε ένα παιδί παρατηρητή από κάθε τάξη, υπεύθυνο για την τάξη του, διαφορετικό κάθε εβδομάδα, για να καταγράφει τα περιστατικά σχολικού εκφοβισμού που πίστευε ότι συνέβαιναν στον χώρο του σχολείου. Έπρεπε να καταγράφει το περιστατικό, τη μορφή του, το παιδί θήτη, το παιδί θύμα και την ενημερώση. Καλημέρα κύριε! Πώς είστε σήμερα? Καλά! Παρακαλώ! Καλημέρα! Καλημέρα κορίτσι! Καλώς ήρθες στην τάξη μας! Πώς σε λένε? Με λένε Σιδόλα! Η Σιδόλα! Τι ωραίο! Τι θα λέτε ακόμα και την Μαρία να το ξυλάνε πιο ωραίο! Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε! Έλα Σιδόλα! Κάθεσε την πέστη μου! Γιατί εδώ κύριε! Εγώ θέλω να κάθομαι μόνη! Δεν μου αρέσει να με στριμώ! Καλό Έλληνα, μόνο στο δικό σου τρανείο υπάρχουν άδειες. Υπάρχει άδεια θέση. Μην κάνεις όμορφο. Πολύ καλά. Μην μου πείτε όμως μετά ότι μιλάω. Λοιπόν, παιδιά, να δείξετε στο διάλειμμα στην Ισηδώρα το χώρο του σχολείου. Και κυρίως εσείς σχολείς. Να κάνετε παρέα και να γίνετε καλές τύπες. Εντάξει. Μάλιστα, κύριε. Μην ανησυχείς, Προξυλάνθρωπο. Εγώ και εσύ θα γίνουμε καλύτερη φίλη. Θα δείξω. Ας ξεκινήσουμε τώρα το μάθημά μας. Ανοίξτε τα βιβλία της γλώσσας. Δώσ' μου το βιβλίο σου. Είμαστε συνέχεια με το βιβλίο. Όχο, πώς έγινε αυτό ο φουξιλάκι μου. Δηλαδή, Σιδόρα. Συγγνώμη, δεν το έφυγε, δεν το ήθελα. Κατά λάθος έγινε. Δεν πειράζει, λέει ότι ήταν σοβαρό. Έλα, Σιδόρα, πάρε το δικό μου. Ελίνα, να είσαι πιο από τσίπη. Μάλιστα. Λοιπόν, ποιο θα μου πει του χρονικού συνδέσμου. Πες μας πέρα. Όταν σαν ενώ καθώς αφού μόλις πριν φρυνάω σώτα σου που. Πολύ ωραία, παιδιά. Μπράβο. Εσύ, Ελίνα, διάμοσες. Μάλιστα, κύριε. Διάμοσες. Πες που λίγο είστε αυτοί. Όταν, σαν, ενώ, καθώς, αφού, μόλις, πριν, στρινά, σώτο, σωπού. Διάμοσες. Ευχαριστώ, κύριε. Έτσι, μπράβο. Αν με ακούς, θα πάμε πολύ καλά οι δυο μας. Σε διαφορετική περίπτωση θα πρέπει σ' άσχημα. Δεν σε καταλαβαίνω. Θα καταλάβεις, σίγουρα. Παιδιά, έξω βρέχει πολύ. Δεν μπορείτε να βγείτε στο πράγμα. Καλύτερα να μείνετε μέσα στην τάξη. Ελίνα, να παίξουμε το πίτι και το σπίτι. Ναι, ναι, να παίξουμε και το σπίτι. Προξυλανθεί, δηλαδή είσαι τώρα. Να μας κυνηγήσεις. Ναι, αμέ. Πόπερο Φροξυλάνθη μου, πώς έπεσες έτσι. Στραβή είσαι, δεν είδες που άπλωσε το πόδι μου. Άντε, σήκω τώρα να μας κυνηγήσεις. Δεν θέλω να παίξω εδώ μαζί σας. Τι έκανε λέει, και ποιος σου είπε ότι αυτό το αποφασίζεις εσύ. Εδώ γίνεται αυτό που θέλω εγώ. Δεν το κατάλαβες ακόμη. Θα κάνω τι θέλετε εσείς, τρέξτε να σας κυνηγήσω. Τώρα γλυκιά μου Φροξυλάνθη, δεν θέλω να παίξω εγώ μαζί. Κοριτσιά πάμε στο πράγμα. Ναι, κάνει κρύο όμως και το αποφάνω είναι λεπτό. Φροξυλανθούλα μου, θα μου δώσεις το δικό σου. Η μαμά μου δεν μου αφήνει αν δεν τα ρούχα μου. Για μένα όμως θα κάνεις μια εξαίρεση. Δεν θα κάνεις. Ναι, βάλτε. Η μαμά μου δεν θα κανάσει. Έτσι, μπράβο. Αν μ' ακούς, σίγουρα εμείς οι δύο θα γίνουμε καλύτερες φίλες. Τώρα μου, μην κλαις, πάντα έτσι κάνουν αυτές, σε όλους φέρονται άσχημα. Μα πήρα το μπουφάνι μου.
Ελληνίδα και στις φίλες να σου φέρονται άσχημα. Τι να κάνω. Πάμε να με χτυπήσουνε. Να μην φοβάσαι τίποτα και κανένα. Να επιτρέψεις, να μην σε κακούλουν. Κι αν δεν έχεις το φράσμα, το κάνεις αυτό. Θα μιλήσεις στην δασκάλα, στην διευθύντρια ή ακόμα και στους γονείς σου. Φοβάμαι την αντίδρασή τους. Μη φοβάσαι, μίλα. Τι μέσα την επόμενη φορά, μπορεί να είναι χειρότερα. Φοβάμαι. Έχεις δίκιο. Θα μιλήσω στο δάσκαλο. Ελπίζω να με πιστεύσει και να τις τιμωρήσει. Προξυλάντη, φύγε από εκεί. Εκεί είναι η δική μου θέση. Όχι εκεί, σήκω. Να καθίσω εγώ τώρα με την Ελίνα. Εσύ πήγαινε και εκεί. Όχι εκεί, εκεί κάθομαι εγώ. Να πώς να καθίσω μπροστά. Πήγαινατε εγώ, τι πάθατε. Κύριε, Προξυλά μου φταίει, γιατί είσαι τώρα. Προσπάθησε να βάλει τα κλειδιά στην πέφη, αλλά δεν τα κατάφερε και έπεσε. Είναι αλήθεια όλα αυτά, εσύ τώρα. Σε πρώτη μέρα στο σχολείο και δημιουργείς προβλήματα, πήγαινα μέσα στο γραφείο της Δευθύντρια. Τι θέση τώρα, κύριε, η Ελίνα και οι φίλες από το πρωί την ενοχλούν. Αυτές έβαλαν τις λοποδιά και έπεσε. Σε σκίσω. Σκασίλα μου. Είναι αλήθεια αυτό, εσύ τώρα. Μάλιστα. Πολύ καλά. Θα αναφέρω το περιστατικό στη Δευθύντρια και στους γονείς. Και τη Δευτέρα θα το ξαναπούμε. Γεια σας Μαράλου, τι κάνεις, πώς ήταν η μέρα στο σχολείο. Καλή. Τι καλή, είσαι χάλια, συμβαίνει κάτι. Ναι, μαμά, συμβαίνει διάφορα επεισόδια με την Ελένα και τις φίλες της. Με μια και μόνη αυτή. Από το πρωί που στην τάξη μας, την κοροϊδεύαν, την χτυπούσαν και τώρα σε έβαλα με την τροποδιά και έπεσε. Συμβαίνει τέτοια πράγματα στο σχολείο σου. Ναι, μαμά, συμβαίνει. Και γιατί δεν μου το είπες πιο πριν. Είδα συνέβαινα σε μένα. Αυτό σου μάθαμε εγώ και ο πατέρας σου να διαφορείς για ό,τι γίνεται γύρω σου. Καλησπέρα σας, συγγνώμη για την ενόχληση. Είμαι η μαμά της Ελίνα. Καλησπέρα σας, τι θα θέλατε. Θα ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη για την συμπεριφορά της κόρης μου. Δεν είχα ιδέα, μόλις με ενημέρωσε η διευθύντρια. Έρχομαι από το σπίτι της Ισιδώρας. Δυστυχώς οι γονείς της ήδη την αδερφή. Νομίζω ότι θα πρέπει να ασχοληθείτε λίγο περισσότερο με την κόρη σας. Έχετε δίκιο, αυτό σκοπεύω να κάνω. Και πάλι συγγνώμη, γεια σας. Γεια σας. Τι έγινε, μαμά, τι είσαι μαμά της Ελίνας. Ζήτησε συγγνώμη για τη συμπεριφορά της κόρης της. Βλέπεις, εμείς οι γονείς τρομάζουμε όταν καταλαβαίνουμε πως αυτό που έχουμε βαφτίσει παιδιά στην κακαμώματα είναι κάτι πολύ πιο σοβαρό. Γιατί πρέπει να βρούμε τον τρόπο να το αντιμετωπίσουμε. Και τώρα τι έγινε με την Ισιδώρα, θα πάει σε άλλο σχολείο. Ναι, οι γονείς της δεν θέλησαν να δώσουν συνέχεια στο θέμα. Και πού το ξέρει ότι υπάρχει μια άλλη Ελίνα στο κέντρο του σχολείου. Το κορίτσι μου μεγάλωσε και καταλαβαίνει πόσο σημαντικό είναι να μην φεύγει κανείς μπροστά στα προβλήματα, αλλά να παίρνει τη ζωή στα χέρια του. Είμαι περήφανη για σένα. Και εγώ είμαι περήφανη πως είναι μαμά μου. Γύρω στο κεφάλι σου, μην τρέχεις να κρυφτείς, μην τρέχεις σε τη βία, μην ανασωθείς.